Έχω φτιάξει αυτά τα μίνι λαμπούμπου που νομίζω ότι είναι πολύ χαριτωμένα ε, και τα έφτιαξα για μπρελόκ, όπως είναι τα αυθεντικά. Είναι βέβαια πιο μικρά από τα αυθεντικά, αλλά είναι πολύ ελαφριά και πολύ χαριτωμένα. Ε, τα νήματα που χρησιμοποίησα είναι τη Alizé, είναι το Softy Plus, Baby Softy Plus και ένα νήμα μαύρο, ελάχιστο χρειάστηκα από αυτό, που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο μαύρο νήμα έχετε ή μπορείτε να αγοράσετε κάποιο λεπτό έτσι νήμα. Και τα βελονάκια που χρησιμοποίησα, δύο είναι, ένα 4 νούμερο για τα αυτάκια, γιατί ήθελα να τα κάνω λίγο σφιχτά και πιο μικρά σε σχέση με το υπόλοιπο λαμπούμπου, και ένα βελονάκι νούμερο 6,5 για το υπόλοιπο. Αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και νούμερο 6. Και θα σας δείξω πώς το έκανα. Θα σας δείξω με το μπλε χρώμα. Και ξεκινάω με το πικρό νήμα να κάνω το κεφαλάκι. Έχω βάλει στο βελονάκι μου, έχω φτιάξει έναν μαγικό κύκλο. Όσες δεν είστε αρχάριες ξέρετε να κάνετε μαγικό κύκλο και μπορείτε να μάθετε όσες είστε αρχάριες. Και θα χρειαστώ και ένα μάρκερ για να μαρκάρω την πρώτη θηλιά κάθε κύκλο. Πάω τώρα και βάζω 4 άριχτα ως βάση. 1, 2, 3, 4 άριχτα και κλείνω τον κύκλο μου, το μαγικό μου κύκλο. Περνάω πάλι το βελονάκι, έτσι, και έχω κάνει τη βάση για το νεκρό κεφαλάκι. Τώρα, χωρίς να κάνω θηλιά στον αέρα, ψάχνω με την αφή μου να βρω την πρώτη θηλιά, γιατί το νήμα είναι χνοδωτό και δεν το βλέπω. Πρέπει να το βρω, έτσι. Μπαίνω και κάνω το πρώτο μου άριχτο. Είναι λίγο δύσκολο γιατί το βελονάκι είναι μεγάλο. Κάνω το πρώτο άριχτο, έτσι, και βάζω το μάρκερ μου για να μην χάσω την αρχή του πρώτου κύκλου. Τώρα θα κάνω αυξήσεις, δηλαδή σε κάθε άριχτο θα κάνω 2, δηλαδή μία αύξηση, οπότε στο τέλος του κύκλου θα έχω 8 άριχτα. Πάμε να το κάνουμε μαζί, ακόμη ένα στην ίδια θηλιά που έκανα το πρώτο, 2, στην επόμενη θηλιά, ψάχνω με την αφή μου, βρίσκω τη τρίτη και κάνω άλλα 2. Άριχτα και εδώ έχω την τελευταία μου θηλιά. Βρίσκω με την αφή. 1, 2. Και έχω τελειώσει τον πρώτο κύκλο. Έχω τώρα 8. Θα συνεχίσω με αυξήσεις 1-2. Δηλαδή θα πάω εδώ κατευθείαν στο πρώτο άριχτο μου, θα κάνω 1. Θα μεταφέρω το μάρκερ. Και σε κάθε επόμενο, όχι σε κάθε επόμενο, θα κάνω 2 στο επόμενο. 1, 2, και θα συνεχίσω έτσι μέχρι να φτάσω στο τέλος του κύκλου, οπότε θα έχω 12 άριχτα.
Έχω φτάσει στο τέλος του κύκλου και έχω τώρα στο κύκλο μου αυτό 12 άριχτα. Έτσι, να το δείτε και από την καλή πλευρά. Γιατί εγώ τώρα αυτή τη στιγμή κοιτάω την καλή, εσείς κοιτάτε την ανάποδη. Και συνεχίζω τους κύκλους μου. Θα κάνω ακόμη 2 κύκλους με 12 άριχτα. Ξεκινάω δηλαδή τώρα πάλι χωρίς στυλά στον αέρα, κατευθείαν στο πρώτο άριχτο. Μεταφέρω το μάρκερ μου για να ξέρω πότε έχει τελειώσει ο κύκλος και θα κάνω 12 άριχτα για 2 φορές. Έχω κάνει τους 2 κύκλους μου με 12 άριχτα, ήδη έχω σχηματίσει το μισό κεφαλάκι και τώρα θα κάνω μειώσεις για να κάνω το άλλο μισό. Οι μειώσεις μου θα είναι πάλι στην αρχή 1, 2, δηλαδή ένα άριχτο και μία μείωση. Οπότε στο τέλος θα έχω, από τα 12 θα έχω 8 άριχτα. Μεταφέρω πάλι το μάρκερ και κάνω μία μείωση. Για όσες ξέρετε, οι μειώσεις γίνονται κατά αυτόν τον τρόπο. Μπαίνω στη θηλιά, βγάζω νήμα. Μπαίνω στη δεύτερη θηλιά, βγάζω νήμα. Και μπαίνω τις 2 μου θηλιές σε ένα άριχτο. Θα συνεχίσω έτσι μέχρι το τέλος του γύρου που θα έχω 8 άριχτα. Έχω κάνει και τον κύκλο μου με τις πρώτες μειώσεις και έχω φτάσει στα 8 άριχτα. Ήδη έχω σχεδόν τελειώσει το κεφαλάκι και σε αυτό το σημείο έχω αυτή την τρύπα εδώ, την οποία θα χρειαστώ για να γεμίσω το κεφαλάκι με υλικό. Αυτό το ειδικό υλικό που παίρνουμε για να γεμίσουμε τα κουκλάκια. Και μετά θα συνεχίσω με μειώσεις, δηλαδή τα 8 άριχτα θα τα κάνω 4 και θα κλείσω με βελονάκι. Έχω γεμίσει το κεφαλάκι μου με υλικό και τώρα πάω να το κλείσω κάνοντας τις τελευταίες μου μειώσεις. Πάω εδώ στο πρώτο μάρκερ, δεν θα το χρειαστώ τώρα προς το παρόν άλλο, και κάνω μείωση. Έχω τελειώσει με τις μειώσεις μου και το κεφαλάκι μου είναι σε αυτό το σημείο. Το έχω ολοκληρώσει. Και επειδή θα χρειαστώ αυτό το εκρούτο νήμα για να κάνω την εσωτερική πλευρά από τα αυτάκια, για να μην ενώνω άλλο νήμα, έτσι και έχω πολλές άκρες να ασφαλίσω μετά, θα τραβήξω αρκετό νήμα ώστε να φτάσει για αυτή τη δουλειά. Τραβήξτε δηλαδή κάπου 80, όχι 80, 60 νομίζω θα σας φτάσει 60 πόντους. Έτσι. Το κόβουμε. Και θα περάσουμε τώρα ένα βελόνι. Θα χρειαστούμε αυτό το βελόνι που ράβουμε τα πλεχτά μας. Όσοι ασχολείστε θα έχετε σίγουρα. Περνάμε το βελόνι μας. Έτσι. Και θα... Εδώ μου έχει φύγει η θηλιά, δεν πρόσεξα. Τραβάμε το νήμα πρώτα μέσα από τη θηλιά, γιατί θα μας ξελωθεί το πλεκτό μας αλλιώς. Δηλαδή είναι σαν να κάνουμε ένα τελευταίο βουβό. Και μετά θα
περάσουμε το βελόνι. Έχω περάσει το βελόνι και θα ράψω στην τελευταία μου τρυπούλα εδώ πέρα. Θα περάσω από τις 4 στυλιές μου το νήμα, τραβώντας το να βγαίνει κάθε φορά, και έχω κλείσει το κεφαλάκι μου, έτσι. Έχω εδώ πέρα και το νήμα που θα χρειαστώ για τα αυτάκια και θα τα αφήσω στην άκρη. Τώρα έχω πάρει το μπλε νήμα, όπως σας είπα στην αρχή θα σας το δείξω με μπλε νήμα, και έχω φτιάξει ένα μαγικό κύκλο. Έχω ρίξει μια θηλά στον αέρα και θα κάνω ό,τι έκανα και στο εκρού μέρος του κεφαλιού, με τη διαφορά ότι εδώ θα κάνω 3 κύκλους με 12 άριχτα, δηλαδή στο εκρού κεφαλάκι μου είχα κάνει 2 κύκλους, δηλαδή μετά τους πρώτους 12 πόντους που είχα στο βελονάκι, έκανα άλλους 2. Εδώ θα κάνω άλλους 3, δηλαδή 4 κύκλους με 12 πόντους. Αυτό θα το κάνω για να έρχεται το μπλε μέρος και να αγκαλιάζει το κεφαλάκι σαν σκουφάκι, να μην μένει πίσω δηλαδή, να είναι λίγο περισσότερο. Ξεκινάω λοιπόν κατά τον ίδιο τρόπο όπως έκανα και με το εκρού, με 4 άριχτα μέσα στο μαγικό κύκλο. Θα κλείσω πάλι τον μαγικό μου κύκλο και έχω την βάση από το μπλε σκουφάκι ουσιαστικά του λαμπούμπου, και θα σας το δείξω όταν έχω τελειώσει με τους 4 κύκλους με 12 άριχτα.